Μεγάλη Δευτέρα, Ιωσήφ του Παγκάλου, Κυρίλου Πατριάρχου Κωνσταντινουπόλεως, όπως βλέπω στο εορτολόγιο της Εκκλησίας, πήγαμε στην τελική ευθεία. Να σας υπενθυμίσω ότι όλες οι ακολουθίες της Μεγάλης Εβδομάδας πως θα μεταδοθούν από την Κρήτη TV και από τον Ιερό Μητροπολιτικό Ναό του Αγίου Μηνά. Μεγάλη Δευτέρα ξεκινά 18:35. Μεγάλη Τρίτη η ακολουθία του Νυμφίου 18:55. Μεγάλη Τετάρτη, για να ξέρετε, 8 με 10 το πρωί, μεγάλη και το βράδυ, το απόγευμα, η ακολουθία του Νυπτήρος, όρθρος της Μεγάλης Πέμπτης, 18:55, έναρξη της μετάδοσης. Μεγάλη Πέμπτη, 21 Απριλίου, Θεία Λειτουργία, 8 το πρωί με 10:30 και ακολουθία των Παθών στις 7:30 το απόγευμα. Μεγάλη Παρασκευή, οι μεγάλες ώρες αποκαθήλωση 9 το πρωί με 11, επιτάφιος Θρήνος 8 με 11 το βράδυ. Μεγάλο Σάββατο, Θεία Λειτουργία Μεγάλου Βασιλείου 8 το πρωί με 10:30 και η Πανηχής του Μεγάλου Σαββάτου, η τελετή της Ανάστασης, όρθρος και Θεία Λειτουργία του Πάσχα από τις 11 έως τις 12:30. Κυριακή του Πάσχα, ο Εσπερινός της Αγάπης 10 με 12 το μεσημέρι. Τρίτη 26 Απριλίου, εορτασμός επετείου θαύματος του Αγίου Μηνά, Θεία Λειτουργία 8 το πρωί με 10:30, για να γνωρίζετε και το πρόγραμμα της τηλεόρασης. Και βέβαια σήμερα με την εφημερίδα Νέα Κρήτη ένα πολυσέλιδο ένθετο, τα μυστηριώδη κοιμήλια της Σταύρωσης, για να μπορεί ο καθένας από εμάς να το έχει στο δικό του το αρχείο. Προσαρμόζουμε την εκπομπή και στο πλαίσιο των ημερών και έτσι καλημερίζω ευθύς αμέσως και τον ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την βοήθεια τον πατέρα Γιώργιο Μεντιδάκη, ο οποίος είναι εφημέριος στον Ναό της Αγίας Σοφίας στο Ατσαλένιο. Είναι νομίζω ιερός ναός του της Θεού Σοφίας νέων κλαζομενών, πατέρα Γιώργη, έτσι. Της του Θεού Σοφίας. Έτσι, ακριβώς. Τι κάνετε, καλημέρα σας. Καλημέρα και τα άκουσα όλα, τα είπατε όλα. Να είστε καλά. Είπατε όλη την ακολουθία, φτάσαμε και στην Ανάσταση. Έτσι, είναι οι μεταδόσεις που θα έχουμε και από την Κρήτη TV, έτσι ακριβώς, ώστε να ξέρει ο κόσμος. Λοιπόν, ας το πάρουμε λίγο διαφορετικά, πατέρα Γεώργιε. Αφού μπήκαμε στη Μεγάλη Εβδομάδα, γιατί Αγία και Μεγάλη Εβδομάδα? Ναι, να καλημερίσω βέβαια τους ακροατές, να ευχαριστήσω από καρδιάς και την αγαπητή Αγγέλα και όλο το ραδιόφωνο, όλο το σταθμό Κρήτη TV και να πω και χρόνια πολλά. Βεβαίως Αγία και Μεγάλη Εβδομάδα, όπως λέμε Αγία και Μεγάλη Τεσσαρακοστή. Όταν έχουμε μεγάλα γεγονότα, θεότατα γεγονότα, όταν έχουμε γεγονότα ανθρώπινα, λέει ο Ιερός Χρυσόστομος ότι κάνει ο Κύριος ό,τι συμβαίνει με το πρόσωπο του Θεάνθρωπου. Όλα όσα ο Κύριος προσφέρει ως Θεάνθρωπος τον άνθρωπο, όλα αυτά είναι μεγάλα, είναι θαυμαστά, είναι μυστήρια, είναι απερινόητα. Ανθρωπίνης λογισμής, λέει, ασύλληπτα, δεν μπορούμε να τα συλλάβουμε. Είναι αυτό όλο το μυστήριο. Η Αγία και Μεγάλη λοιπόν εβδομάδα έχει όλη αυτή την, όλο αυτό το μυστήριο της, του πάθους που θα βιώσουμε και μετά ο θριαμβός της Αναστάσεως. Αλλά περισσότερο τα μεγάλα και τα, ας πούμε, ένδοξα είναι μετά την Ανάσταση. Γι' αυτό και οι Άγιοι Πατέρες λένε ότι αυτό είναι το θεότατο, το ύψιστον, το επιδοξότερον. Ότι ναι μεν έχουμε το πάθος, έχουμε τη Σταύρωση, έχουμε τη θυσία, αλλά μετά έχουμε τα αγαθά της Σταυρώσεως, που είναι η Ανάσταση, η οποία έχει μετά όλο το μεγαλείο και όλη τη χάρη και όλη την αγάπη του Θεού προς τον αμαρτωλόν άνθρωπο.
Είναι λοιπόν ό,τι συμβαίνει είναι μέγα, είναι θεανθρώπινο, είναι θαυμαστό και το προσεγγίζει, κανείς με πολύ δέος. Οι πατέρες που ασχολούμαι έτσι τόσα χρόνια ομιλούν με δέος και με φόβο και, αλλά και, και πόθο. Και λένε συνδυάζω το δέος με τον πόθο για να πω κάτι. Αυτό θα κάνω και εγώ σήμερα. Μάλιστα. Με αυτό το δέος. Σήμερα Μεγάλη Δευτέρα, τι μας συμβαίνει ακριβώς? Και αφού ξεκινάμε από σήμερα, και για ποιο λόγο σήμερα ξεραίνει ο Κύριος την Ακαρπισσικιά, πατέρα Γιώργη? Ναι, βεβαίως δεν είναι το μόνο γεγονός της ημέρας. Είναι και το πρόσωπο του Ιωσήφ του Παγκάλου. Είναι και αυτό, αυτή, το θαύμα αυτό, ή θα έλεγε κανείς το θαυμαστό και αναπορία, όπως και οι Απόστολοι το έζησαν, ότι ο λόγος ξηραίνει μια σικιά άκαρπη. Είναι και η άλλη παραβολή του πατέρα με τους δύο υιούς του. Θα μείνουμε στην άκαρπη σικιά. Ο θεάνθρωπος χθες μετά την αυτή την υποδοχή, την μεγαλειώδη που έγινε, αυτή η απειροκαλία που είχε εκθεσίνη ημέρα, παρέμεινε στην οικία του Λαζάρου, στη Βιθανία. Σήμερα λοιπόν σιγά σιγά κατέρχεται, ή μάλλον πορεύεται προς τα Ιεροσόλυμα. Στην πορεία λοιπόν η Βιθανία από τα Ιεροσόλυμα είναι κάπου, δεν είναι 3 χιλιόμετρα. Όπως λοιπόν ο Κύριος πορεύεται με τους μαθητές του, και πρέπει να πούμε ότι αυτές τις Άγιες ημέρες ο Κύριος είναι εκεί, γύρω από τη Βιθανία, γύρω από το Ιεροσόλυμο. Και όλα αυτά που μας λένε οι Άγιες ημέρες έγινε αυτό το χρόνο, όπως είναι αυτή η ξηραντήσα σικί, και όπως είναι, ξέρω εγώ, την παραβολή του πατέρα κλπ. Τώρα, πορευόμενος ο Κύριος, λένε οι πατέρες, ότι αισθάνθηκε νυγμούς πείνας. Έγινε, λέει, πρόσπινος. Άκουτε μια λέξη, πρόσπινος. Το πιε ψιλογιώτα, πείνα, πρόσπινος, πείνασε. Ως άνθρωπος, ο Κύριος έχει τα διάβλητα πάθη. Δηλαδή, το ότι κουράζεται, το ότι λυπάται, το ότι δακρύζει, όλα αυτά είναι ανθρώπινες, ανθρώπινα, όχι αμαρτήματα, αλλά είναι αδιάβλητα, τα έχει το ανθρώπινο σώμα. Ο Κύριος είναι τέλειος άνθρωπος. Πλησιάζει λοιπόν τη Σικιά που ήταν παρά την οδόν, άρα δεν ήταν σε κανονικό τόπο, ήταν, θα έλεγε κανείς, σε άλλο τόπο. Την πλησιάζει, έχει ωραία φύλλα, είναι... έτσι όλη της εμφάνιση είναι ευχάριστη, όπως τη βλέπει κανείς, πολύ ανθισμένη σε φίλο. Την πλησιάζει, αλλά είναι άκαρπη, και ο Κύριος την καταράτε, και η σικιά ξεραίνεται. Δέντρον άκαρπον, αν οι πατέρες, κόπτεται και εισπυρβάλλεται. Τώρα οι μαθητές του, Αγγέλα, μένουν κατάπληκτοι και διερωτώνται γιατί, προς τι έφτιαξε η σικιά. Εξάλλου λέει ο Χρυσόστομος ότι θα μπορούσε ο Κύριος, αφού ήθελε να φάει σίκο, να της πει «Κυρία Σικιά, που είσαι άκαρπη, να γίνεις εύκαρπη, παράγεις». Γιατί όμως? Και η απάντηση δίνεται πάλι από τους πατέρες. Ο Κύριος με αυτή την, με αυτή του την θεϊκή πράξη δίδει ένα δίδαγμα. Το δίδαγμα ότι η Σικιά συμβολίζει την άκαρπη συναγωγή, γραμματείς, φαρισαίους, υποκριθές. Άλλα έλεγαν, άλλα έπραταν. Επίσης συμβολίζει και κάθε άνθρωπον, και γενικότερα βέβαια τον εβραϊκό λαό, τον άκαρπον αυτών λαών και αγνώμων, αλλά και τον κάθε άνθρωπο ο οποίος στη ζωή του μένει άκαρπος. Άρα ο άνθρωπος πρέπει να είναι εύκαρπος, πρέπει να είναι γεώργιον, πρέπει να προσφέρει. Δεν έχει σημασία το πόσο, σημασία έχει η διάθεση, η προσπάθεια. Κάθε άνθρωπος πρέπει να προσπαθήσει. Δεν είναι, βλέπετε, αυτή η κοινωνία της μέλισσας, την κυφίνα δεν τη δέχεται. Η κοινωνία δεν δέχεται κυφίνες. Η ζωή δεν δέχεται άνθρωπον άγωνον, άκαρπον. Άρα έχουμε χρέος, εφόσον ήρθαμε στη γη, να προσφέρουμε για τον εαυτό μας,
για τον συνάνθρωπό μας και περισσότερο να προσφέρουμε και την αγάπη μας προς τον Θεό. Έτσι λοιπόν έχουμε αυτό το γεγονός και αυτό είναι ένα μήνυμα της ημέρας. Βέβαια ως προς τον Ιωσήφ πρέπει να πω ότι ο Ιωσήφ σήμερα τιμάται το παιδί του Ιακώβ πρώτα-πρώτα γιατί είναι τύπος του Κυρίου του Μεσσία, είναι ο μοναδικός. Δηλαδή ο άνθρωπος αυτός σε πάρα πολλά σημεία ομοιάζει με τη ζωή του σε ανθρώπου. Και το δεύτερο ότι στο πρόσωπό του τιμάται και η Παλαιά Διαθήκη η οποία προετοίμασε δια προφητών και νόμου την παρουσία του Κυρίου. Μάλιστα. Φεύγοντας και πηγαίνοντας στην Μεγάλη Τρίτη των 10 Παρθένων, έτσι μένοντας πάντα σε αυτά τα γεγονότα τα οποία με δέος ο καθένας από εμάς μπορεί να ακούσει, από όλους εσάς που έχετε το λόγο να μας εξηγήσετε πράγματα και στο «Ιδού ο νυμφίος έρχεται». Ναι, η αυριανή ημέρα έχει βεβαίως την παραβολή των 10 Παρθένων, η Αγία και Μεγάλη Τρίτη. Έχει την παραβολή των ταλάντων, έχει την διδασκαλία της Δευτέρας Παρουσίας του Κυρίου. Αυτά όλα έγιναν αυτό τον καιρό. Να πάμε τώρα στην παραβολή των 10 Παρθένων και πρέπει να πούμε ότι ιδού ο νυμφίος έρχεται, αυτή η παραβολή δεσπόζει αυτές τις Άγιες ημέρες. Δηλαδή από χθες το βράδυ που ακούσαμε τον Όρθοντο τη σημερινή ημέρα, η σημερινή ημέρα, η αυριανή ημέρα είναι, καλύπτεται από το ιδού ο νυμφίος έρχεται. Τώρα, ο Κύριος λέει την παραβολή αυτή και την λέει στηριζόμενος στα ήθη και στα έθιμα των Εβραίων ως προς το γάμο. Όπως λέει ο Κύριος στην παραβολή, ο νυμφίος πήγαινε στο σπίτι της νύμφης νύχτα και μετά έπαιρνε την νύμφη και νύχτα πήγαινε στο δικό του σπίτι και του συνόδευαν παρθένες με λαμπάδες και μετά γινότανε η γαμήλιος, τελετή, το γλέντι και λοιπά. Ο Κύριος λοιπόν μιλεί για 10 παρθένες και εξ αυτών οι 5 ήσαν φρόνιμες συνετές, οι άλλες 5 δεν ήσαν φρόνιμες. Τώρα και τιμωρούνται αυτές οι άφρονες παρθένες. Τώρα οι πατέρες λένε ότι εδώ έχουμε παρθενία και τιμωρία. Γιατί άραγε? Η τιμωρία των αφρόνων παρθένων οφείλεται στο ότι η κανδύλα τους, δηλαδή η καρδιά τους, δεν είχε έλεον, δεν είχε τη φιλανθρωπία, δεν είχε πράξη, δεν είχε το ευμετάδοτον, έτσι, δηλαδή την προσφορά. Έγιναν μοναχές, βεβαίως μεγάλο γεγονός, λένε οι πατέρες είναι το σχήμα των αγγέλων, ωραία, αλλά δεν κοίταξαν πέρα από τον εαυτό τους τίποτε άλλο. Δεν φρόντισαν να προσευχηθούν για τον εαυτό τους, αλλά και για τον συνάνθρωπο, να προσφέρουν στον άνθρωπο. Διότι ο Κύριος, όπως ξέρουμε και όπως θα μας λέει και στην παραβολή αυτή, στη διδασκαλία της Δευτέρας Παρουσίας του, ο άνθρωπος θα κρυθεί επί τη βάση της φιλανθρωπίας. Επίνασα, εδίψασα, ήμουν ξένος, ήμουν εμφυλακή κλπ. Και οι πατέρες λένε ότι το ύψιστον τιμάται στο ελάχιστον. Ο Θεός τιμάται και δοξάζεται στο πρόσωπο του ταπεινού ανθρώπου. Επίνασα και εδώ κατέμει φαγή. Το δώσατε στον αδελφόν μου, το δίνετε σε μένα. Οι παρθένες λοιπόν δεν το έπραξαν αυτό, βλέπετε. Και πρέπει να πούμε ότι λένε οι πατέρες ότι κατά τη Δευτέρα Παρουσία οι πρώτοι που θα εισέλθουν στον Παράδεισο είναι οι ελεήμονες, μακάρι οι ελεήμονες. Ότι αυτοί ελεηθίσονται. Λέει ο Χρυσόστομος, ναι, εδώ κατελεί λίγο ψωμί, πάρετε τη βρόση, την αιώνια. Δώκατε ένα ένδυμα, ενδυθείτε την αυθαρσία. Έτσι, δώσατε το φθαρτό, πάρετε το άφθαρτο. Φοβερά λόγια λένε οι πατέρες. Άρα, τι είναι εδώ? Και εδώ πάλι ο Κύριος μας δίνει το μήνυμα ότι πρέπει να είμαστε εύκαρποι. Πάλι το ίδιο. Αλλά το ιδού ο νυμφίος έρχεται έχει και την έννοια της εγρήγορσης. Δηλαδή, ο άνθρωπος, λέμε, είναι ανάδρομος. Πολύ ωραία, προς τα πάνω. Δεν ξέρει όμως την ώρα και τη στιγμή. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι ξάπλωσαν και δεν ξύπνησαν.
πήραν ταξίδι και δεν ξαναγύρισαν πίσω. Δηλαδή δεν ξέρεις την ώρα. Και ο Κύριος επισημαίνει αυτό, ότι ο άνθρωπος πρέπει να είναι πάντοτε ενεγρηγός. Γιατί ο νυμφίος έρχεται στο μέσον. Δηλαδή το χρόνο που η νύχτα δίδει το φίλημα στην άλλη μέρα. Και εδώ βέβαια έχουμε και την, αυτή της Δευτέρας Παρουσίας, που δεν ξέρει κανείς πότε, όμως θα έρθει. Θα έρθει ο Κύριος, το πότε δεν το ξέρουμε. Άρα το μήνυμα είναι και η αγάπη προς τον Θεό και τον άνθρωπο, και πάντοτε ο άνθρωπος κατά δύναμη να ετοιμάζεται, και αυτό που λέει ο Πατέρας, το καθημέρον αποθνίσκει, που σημαίνει ότι ο άνθρωπος θα φύγει. Ήρθε, είναι πάρικος, είναι προσωρινός, και θα έρθει η ώρα της μετάστασης ή της, ας πούμε, της αλλαγής. Ο θάνατος θα δώσει το φιλί στην αιωνιότητα. Θα έρθει ο θάνατος του σώματος, όχι της ψυχής. Άρα μετά από όλα αυτά που είπατε, δεν κάνει να ρωτήσουμε τότε γιατί η προδοσία, πατέρα Γιώργια. Ένα μεγάλο θέμα. Αυτό το θέμα, Αγγέλα, πάρα πολύ με έχει απασχολήσει. Πάρα πολύ. Και θέλω να σας πω ότι μελέτησα πάρα πολύ τους σεβασμίους πατέρες, να δω το γιατί, ρε παιδί μου. Ο Θεάνθρωπος τόσο τον τίμησε, τον έκανε μαθητή του, του έδωσε αυτή την μεγάλη χάρη να είναι μαθητής του, να τον παρακολουθεί επί τριετία. Συναριθμείται λοιπόν στον δωδεκάλογο αυτό, δωδεκάριθμο αυτό των ανθρώπων, των αποστόλων, των θεμελίων μετά από τον ακρογωνιαίο Λίτσο που είναι ο Κύριος. Και λέω, γιατί ρε παιδί μου, γιατί. Βεβαίως διάβασα πολλούς οι οποίοι λένε όταν η Μαρία, γιατί μετά την Ανάσταση του Λαζάρου οι αδελφές Μάρθα και Μαρία έκαναν τραπέζι, έτσι, ευγνωμοσύνης προς τον Κύριο, και η Μαρία άλυψε τον Κύριο με πολύτιμο μύρο μεγάλης αξίας. Ο Ιούδας λοιπόν τότε είπε ότι γιατί να μην πωληθεί αυτό, να το δώσουμε στους φτωχούς. Ο Κύριος τι του λέει? Κοίταξε, λέει, λένε Ευαγγελιστές, βέβαια αυτός είχε το γλωσσόκομο, είχε το ταμείο και ήταν και κλέφτης, έκλαβε τα χρήματα. Λοιπόν, και ο Κύριος του λέει ότι πρόσεξε, λέει, τους φτωχούς έχετε πάντοτε, εμένα δεν με έχετε. Αυτό που έκανε, το έκανε στον ενταφιασμό μου. Λένε λοιπόν μερικοί ότι τον προσέβαλε ένας, ας κρατήσουμε αυτό το λόγο. Άλλοι λένε η φιλοχρηματία. Αλλά με τι ποσό εισέπραξε τα 300 αρχήρια, τι τιμή είναι αυτή να προδώσει το δάσκαλό σου? Λοιπόν, δεν είναι οι λόγοι αυτοί. Οι πατέρες, μάλιστα ο Ιερός Χρυσόστομος δίδει την απάντηση, να μην κουράζω τους ακροατές, και οι οποίοι βέβαια, να πούμε και το άλλο, ότι υπάρχουν άλλοι οι οποίοι λένε υπάρχει προφητεία. Η Παλαιά Διαθήκη ομιλεί για την προδοσία, και λένε κάποιοι ότι κάποιος έπρεπε να τον προδώσει. Ναι, αλλά το θέμα είναι το εξής, το ερώτημα. Εάν η προφητεία προέρχεται από την προδοσία, είναι άλλο πράγμα, και άλλο πράγμα είναι εάν ο προδότης επαληθεύει την προφητεία. Δηλαδή, εάν η προφητεία πρέπει να πραγματοποιηθεί, τότε καλώς έπραξε. Αλλά η προφητεία, ο προφήτης, όταν τα λέγει αυτά 800 χρόνια πριν, τα λέει εν Αγίω Πνεύματι και βλέπει τον προδότη. Εάν δεν υπήρχε ο προδότης, δεν θα υπήρχε η προφητεία. Επομένως, δεν επαληθεύει ο προδότης την προφητεία. Η προφητεία υπάρχει λόγω του προδότη. Και το ότι έχει ευθύνη ο προδότης ο Ιούδας, το λέει ο Κύριος. Ο Κύριος λέει αλίμονος αυτόν που προδίδει τον, που με προδίδει. Θα ήταν καλύτερα να βάλει μία μιλόπετρα στο λαιμό του να πάει να πνιγεί. Γιατί τα λέει αυτά ο Κύριος? Γιατί έχει μεγάλη ευθύνη.
Τώρα το ερώτημα είναι γιατί τον προδίδει. Λοιπόν, μελετώντας πατέρας και μάλιστα τον Ιερός Χρυσόστομο, βρήκε την απάντηση και νομίζω ότι αυτή πλησιάζει περισσότερο την πραγματικότητα. Τι λέει ο Άγιος? Ο Άγιος λοιπόν, Ιερός Χρυσόστομος, λέει ότι η αιτία της προδοσίας, ο λόγος που ο άνθρωπος αυτός, ο Ιούδας, πρόδωσε τον διδάσκαλο, βεβαίως ίσως να, μέσα του να υπήρχαν λόγοι ότι απογοητεύτηκε όταν άκουσε τον Κύριο να λέει για ότι θα παραδοθεί, θα σταυρωθεί κλπ. Αλλά περισσότερο λέει, πρέπει να δούμε την ψυχολογία του ανθρώπου. Άρα ο Ιούδας έχει μια, θα έλεγε κανείς, μια ψυχολογική κατάσταση, έχει μια ψυχολογία ανθρώπου ή έχει μια ψυχολογία προσώπου που ο ίδιος και μόνο ο ίδιος εσωτερικά και συνειδησιακά ξέρει το λόγο. Άρα δεν ξέρουμε το λόγο. Με κατάλαβες, Αγγέλα? Ο λόγος δεν προσδιορίζεται εξωτερικά. Προσδιορίζεται εσωτερικά, άρα πρέπει να κάνουμε μια ψυχανάλυση. Πρέπει να βρεθούν οι άνθρωποι εκείνοι οι οποίοι μπορούν να ψυχοαναλύσουν αυτή την προσωπικότητα και να δούμε γιατί βεβαίως έκανε και το άλλο λάθος, που και αυτό δεν συγχωρείται. Πήγε μετά, πέταξε τα χρήματα και πήγε και κρεμάστηκε. Εάν ο Ιούδας πήγαινε, ζητούσε έλεος και συγγνώμη, ο Κύριος θα το συγχωρούσε. Δεν το έπαιξε ούτε αυτό. Επομένως εδώ υπάρχει μια ιδιαίτερη προσωπικότητα, μια ιδιαίτερη ψυχοσύνθεση. Άρα η προδοσία του Ιούδα παραμένει στο άγνωστον. Μάλιστα. Μόνος τον εαυτό του, αυτός καθεαυτόν. Και φτάνουμε στη Μεγάλη Πέμπτη και στο μυστικό δείπνο, έτσι. Μάλιστα. Και ναι, στην προσευχή. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν, για να σας ακούσουμε εδώ. Πώς να προσεγγίσω εγώ, Στέλλα, την Αγία και Μεγάλη Πέμπτη? Πώς να την προσεγγίσει κανείς όταν βλέπουμε ο Κύριος λέει στον Πέτρο και στον Ιωάννη, πηγαίνετε, πηγαίνετε στα Ιεροσόλυμα, θα δείτε κάποιον άνθρωπο να κρατάει ένα δοχείο νερό, κεράμιον, ύδατος, ακολουθήστε, θα πάτε. Και πράγματι πήγαν, τους δέχτηκε ο οικοδεσπότης, τους ανέβασε στο ανώγιον και ετοίμασαν τον δείπνο το να φάνε το Πάσχα. Πρέπει να πω βέβαια ότι αυτό το Πάσχα για τον Κύριο είναι το τελευταίο και ο Κύριος λέει ότι επιθυμία επεθύμησα τούτο το Πάσχα φαγήν με θυμόν. Δηλαδή ο Κύριος σαν άνθρωπος βιώνει αυτή την συναισθηματική φόρτωση αυτών των τελευταίων ημερών που είναι με το σώμα του, είναι εν τυχή, είναι εν σαρκή, και βιώνει όλη αυτή την παρουσία, την συναναστροφή με τους μαθητές που αυτά τα 3 χρόνια ήταν μαζί. Βιώνει λοιπόν ως άνθρωπος με πολλή συγκίνηση και έτσι γίνεται. Προς το βράδυ λοιπόν έρχεται με τους υπόλοιπους μαθητές και έρχεται και είναι έτοιμη για το τραπέζι αυτό, για το Πάσχα, το φαγητό. Βέβαια σύμφωνα με τα είδη και τα έθιμα των Εβραίων, πριν το φαγητό σηκωνόταν όλοι, έκαναν μία προσευχή, ευχαριστούσαν τον Θεό, τον δωροδότη όλων των αγαθών και μετά άσε το φαγητό. Ο Κύριος όμως τι κάνει? Κάναν την προσευχή, κάθονται οι μαθητές, ο Κύριος παίρνει ένα δοχείο με νερό, παίρνει και μια πετσέτα να προσώπησε, να το βάζει στη μέση του και αρχίζει να πλένει τα πόδια των μαθητών. Εδώ λοιπόν έχουμε την υπερβάλλουσα ταπείνωση του θεανθρώπου. Δηλαδή ο Κύριος παίρνει τη μορφή του ανθρώπου, τη δική μας γίνεται άνθρωπος, και αυτή την ώρα παίρνει και τη θέση του δούλου, του υπηρέτη, ο οποίος υπηρέτης
κατά τα είδη και τα έθιμα των Εβραίων, όταν ένας οικοδεσπότης είχε καλεσμένους, ο δούλος πήγαινε και το έπλαινε τα πόδια, αφενός με διότι είναι η περιοχή αυτή είναι αμόδες το έδαφος εκεί, οι άνθρωποι είχαν σανδάλια, ήταν υδρωμένο και υπήρχε και η ζέστη και επομένως ήταν και μια πράξη έτσι, φιλοξενίας και ανακούφισης του επισκέπτου εκεί στο σπίτι. Ο κύριος λοιπόν δείχνει υπερβάλλουσα ταπείνωση. Βεβαίως πρέπει να πούμε ότι οι μαθητές είναι καταπληκτοί, αλλά ο κύριος τους λέγει, βλέπετε τι κάνω εγώ που με λέτε διδάσκαλες, ότι είμαι ο δάσκαλος κλπ. Και πράγματι είμαι ο δάσκαλος, αλλά αυτό που κάνω εγώ πρέπει να το κάνετε κι εσείς. Και αυτός που θέλει να είναι πρώτος να είναι ο τελευταίος. Έτσι σας έδωσα ένα μάθημα. Λοιπόν, πράγματι είναι, εγώ δεν ήρθα να με διακονήσει κανείς, ήρθα να διακονήσω. Και αυτό βεβαίως είναι το ανθρώπινο μήνυμα περισσότερο σε εμάς τους κληρικούς. Ο κληρικός είναι ο υπηρέτης. Είναι ο διάκονος των μυστηριών του Θεού, αλλά και ο υπηρέτης του ανθρώπου, του κάθε ανθρώπου. Επομένως ο ιερέας δεν έρχεται για να τον διακονήσουν, αλλά για να διακονήσει, να υπηρετήσει τα θεία και τα ανθρώπινα. Βεβαίως πρέπει να πούμε ότι ο μόνος που κάπως αντέδρασε ήταν ο κύριος αυτός ο Πέτρος. Και ο κύριος, επειδή εκείνος έλεγε ήταν αυθόρμητος και οξύθυμος και λοιπά και είχε αυτό το χαρακτήρα, του λέει ο κύριος, επειδή είπε «Κύριε, εγώ είμαι έτοιμο να θυσιάσω και τη ζωή μου» και τέτοια πράγματα, του λέει «Μη λες πολλά λόγια και μεγάλα». Απόψε, πριν ο Αλέκτορ, πριν το πετινάρι φωνήσει, κράξει, θα με απαρνήσεις, θα με αρνηθείς τρεις φορές, και του το προλέγει. Λοιπόν, και μετά έχουμε το φαγητό. Στο φαγητό βέβαια είναι και ο Ιούδας. Όμως στη διάρκεια του φαγητού, του δείπνου, ο Κύριος αποκαλύπτει την προδοσία. Και οι μαθητές βέβαια, ο ένας ρωτά τον άλλο, είναι ανάστατη, είναι, ξέρετε, είναι βόμβα που πέφτει στο τραπέζι, ότι είσαι εξημών θα με προδώσει. Ο Πέτρος λοιπόν κάνει νόημα στον Ιωάννη που ήταν δίπλα στον Κύριο, ήταν από το αριστερό μέρος του Κυρίου, και ο Ιωάννης τι κάνει, σκύβει το κεφάλι του προς το μέρος της καρδιάς του Κυρίου και του λέει «Κύριε, ποιος είναι?». Και λένε οι πατέρες ότι ο μόνος άνθρωπος, ο μόνος που άκουσε τους κτύπους της καρδιάς του Κυρίου είναι ο Ιωάννης ο Ευαγγελιστής. Και ο Κύριος του λέει «Είναι αυτός που εγώ το ψωμί το βουτάω στο ζουμί αυτό και θα το δώσω». Και μάλιστα είχε το θράσος, αυτός ο προδότης να πει «Μήτι εγώ, μήπως είμαι λαϊσίπας». Και πράγματι από εκεί τη στιγμή έγινε όργανο του διαβόλου και έφυγε. Και ο Κύριος τι κάνει μετά, σηκώνεται, παίρνει τον Άρτον, ευχαριστεί τον Ουράνιο Πατέρα, ευλογεί τον Άρτον, τον τεμαχίζει και λέει «Λάβετε, φάγετε, το είναι το σώμα μου». Παίρνει και ένα ποτήρι με κρασί, το ευλογεί κατά τον ίδιο τρόπο, πίεται εξ αυτού πάντες, τούτο το αίμα μου. Έτσι έχουμε το μυστήριο των μυστηρίων, τη Θεία Ευχαριστία. Η Θεία Ευχαριστία είναι η τελετή των τελετών και τελεστική των τελετών. Είναι το μυστήριο πέριξ το οποίο όλα τα άλλα μυστήρια περιστρέφονται και γίνονται. Και τελετάρχης είναι ο Κύριος. Ο Κύριος λοιπόν είναι όχι μόνο ο τελετάρχης, όχι ο αρχιερέας, αλλά είναι και το θύμα. Μάλιστα. Ο Κύριος προσφέρει στον εαυτόν του σώμα και αίμα, βρώσεις και πόσεις, και τι κάνει. Ο Κύριος λέει ο επιφάνιος Κύπρου είναι και το πρόβατο και ο αμνός και ο ιερέας και ο θυσιάζων και ο θυσιαζόμενος και ο προσφέρον και ο προσφερόμενος και ο προδεχόμενος και ο διαδόμενος, τα πάντα. Και τα κάνει όλα.
Mm-hmm. Και μάλιστα, Αγγέλα, την ώρα που ήδη ο ένας έφυγε να του προδώσει, μετά από λίγο ο άλλος θα τον αναλυθεί, οι άλλοι θα τον εγκαταλείψουν, αυτή την ώρα παραδίνει τον εαυτόν του σώμα και αίμα για να είναι μαζί μας, ώστε αυτός που κοινωνάει των αχράντων μυστηρίων να γίνει, γίνεται σύνεμος και σύσσωμος Χριστού. Δηλαδή, όταν κοινωνώ, παίρνω το αίμα του Κυρίου και το αίμα μου γίνεται αίμα Χριστού και το σώμα μου σώμα Χριστού. Άρα γίνομαι Θεός. Mm-hmm. Θεοποιούμε. Είναι το μυστήριο των μυστηρίων. Είναι η υπερτάτη αγάπη του Κυρίου. Νομίζω ότι οι συμβολισμοί και οι έννοιες της Μεγάλης Πέμπτης έχουν μια ιδιαίτερη σημασία. Προσέξτε όμως τώρα, πατέρα Γιώργη, έχω μόνο 5 λεπτά στη διάθεσή μου για να πάμε στην Μεγάλη Παρασκευή και να πάμε βέβαια και στην Ανάσταση με αυτό, αν θέλετε, το τριήμερο. Έχετε την καλοσύνη να το συνοψίσετε μέσα σε αυτά τα 5 λεπτά, να μας δώσετε τους συμβολισμούς. Και Μεγάλη Παρασκευή, ξέρετε, είναι η Σταύρωση, είναι τα σημεία που συμβαίνουν, είναι ο Επτάλογος του Κυρίου πάνω από το Σταυρό και μετά είναι όλα τα άλλα που συνέβησαν. Ο ήλιος σκοτίζεται, μετά το θάνατο ηγεσίεται, οι πέτρες σχίζονται, μνημεία ανοίγονται, είναι όλα αυτά. Και ενταφιάζεται από τον Ιωσήφ και τον Νικόδημο. Βεβαίως το Μεγάλο Σάββατο. Πρέπει να πούμε ότι πάντοτε με ρωτούσαν και με ρωτούν πώς προσδιορίζεται το τριήμερο. Γιατί ο Κύριος το λέει, ειδού αναβαίνουν, παραδοθήσει και μετά τα τρεις μέρες αναστήσετε. Αυτό, Άγγελε, το τριήμερο δεν προσδιορίζεται με το 12ωρο, αλλά προσδιορίζεται, βγαίνει βάση της Αγίας Γραφής. Η Αγία Γραφή λέει, όπου σκότος είμαι αυτό νύχτα, όπου φως ημέρα. Άρα η Αγία και Μεγάλη Παρασκευή έχουμε από από την ώρα που αυτός ο Πιλάτος υπογράφει 9 το πρωί την καταδίκη μέχρι 12 η ώρα, αν το πρωί έχουμε τον ήλιο, μέχρι που θα σταυρωθεί ο Κύριος. Παρασκευή σταυρώνεται 12 η ώρα, γιατί η μέρα Παρασκευή έφαγε ο Δάμ και Εύα, 12 τι έκανε την παράβαση. 12 η ώρα με τη σταύρωση έχουμε σκότος και λένε οι πατέρες σε πόλεις της γης σιγά σιγά. Άρα μέρα από το πρωί μέχρι 12 τη Μεγάλη Παρασκευή έχουμε ημέρα, 12 μέχρι 3 που ο Κύριος πεθαίνει, σκότος. Άρα αυτή είναι η πρώτη ημέρα. Μετά από τις 3 τη Μεγάλη Παρασκευή μέχρι τις 6 ημέρα και από την 6 τη Μεγάλη Παρασκευή νύχτα ξημερώματα Σαββάτου έχουμε τη δεύτερη μέρα. Η τρίτη μέρα μετά είναι το Σάββατο και η νύχτα του Σαββάτου που δεν ξέρουμε ποια ώρα ο Κύριος αναστήθηκε. Τώρα οι πατέρες ρωτούν γιατί τριήμερο. Ο Κύριος μπορούσε να πάει και να αναστήθει αμέσως. Πήγε και δίδαξε, βέβαια, μίλησε εκεί στους και κοιμημένους μέχρι την ώρα εκείνη. Πήρε και τον Αδά μετά και την Εύα στην Ανάσταση. Ο Κύριος παραμένει τρεις μέρες, λένε οι πατέρες, και μάλιστα Γρηγόριο Νήσις, γιατί τρεις είναι οι ένοχοι, οι διαπράξαντες το κακό. Είναι ο διάβολος, είναι ο Αδάμ και η Εύα. Ο Κύριος λοιπόν σε αυτό το κακό αφαιρώνει τρία καλά, δηλαδή το τρίμερο για τον διάβολο, οπότε η νόσος λέει αφανίζεται σε αυτό το τρίμερο. Τώρα το πότε αναστήθηκε δεν το ξέρουμε, είναι άγνωστο, πάντως αναστήθηκε, πατέ, οι Ευαγγελιστές λένε τη νύχτα. Η Ανάσταση για μας είναι το μέγα γεγονός, το ύψιστο γεγονός, γιατί αν ο Χριστός δεν αναστηνόταν, τότε όλα ήταν άδεια και να θα ήταν ένας διδάσκαλος, υπέροχος κλπ. Αλλά χωρίς Ανάσταση. Όμως η Ανάσταση δείχνει τη θεότητα του Κυρίου και πέραν τούτου και τη δική μας Ανάσταση και δείχνει τον άνθρωπο τώρα τιμιότερον και αγιότερον και θεοίκελον και θεόμορφον από ποτέ. Και ο διάβολος ποτέ δεν φανταζόταν ότι με αυτή την πράξη θα έδιδε τόση τιμή στον άνθρωπο. Ότι ώστε ο χωροπλάστης Θεός να έρθει κάτω, να πάρει το σώμα του ανθρώπου, να το αγιάσει, να το εξυψώσει και να το έρθει μαζί του πάνω στον ουράνιο θρόνο του. Η μεγάλη δόξα, όλα φως στην Ανάσταση, πάντα φωτός πεπλήρωτε, πανσέλινος.
Αυτό είναι το χαρμόσυνο μήνυμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Για το χρόνο που μου δώσατε. Ευχαριστώ για την τιμή που μου κάνετε. Να σου ευχηθώ να έχεις υγεία και μήκος βίου και οι ακροατές σου και όλοι.